μετά το φαγητό ο χορός ετώνησε ακόμα περισσότερο το χρώμα της εορτής μας. Απόψε είσαι πιο μορφή από όλα τα άλλα βράδια. Απόψε είσαι για φιλιά και για ωραία χάρια. Χτύπα το ταλουνάκι σου και σύρε το χορό σου. Να σηκωθεί η φούστα σου, να δούμε το φουρό σου. Να σηκωθεί η φούστα σου. Αδελαΐδα, Χριστούγεννα 1976. Η κεντρική πλατεία της Αδελαΐδος, Victoria Square, και η King William Street. Παρέα με την Τίνα έκαναμε μια εκδρομή στο Σάματεον, όπου με τραβούσαν οι αναμνήσεις μου των πρώτων ημερών μου στην Αυστραλία. Δίπλα στο πανέμορφο τούτο Αυστραλιανό λουλούδι όλη η παρέα. Και η βασιλικούλα μας κάτω από μια κατάφορτη κερασιά. Παρέα με τον Αντωνάκη επισκεφθήκαμε για μια ακόμα φορά το βοτανικό κήπο της Αδελαΐδος και αποθαυμάσαμε τις αμίμητες ομορφιές του. Με τις θαυμάσιες λίμνες του, τα όμορφα αγάλματα και τις ολάνθιστες πρασιές του. Μετά το βοτανικό κήπο, το South Terrace, πνιγμένο στα άνθη, μας εγωίτευσε. Στο εργοστάσιο της μπύρας, οι χριστουγεννιάτικες παραστάσεις φέτο ξεπερνούν σε ομορφιά και επιτυχία όλες αυτές των προηγούμενων χρόνων. Και το Kangaroo Creek Dam απλώνει εμπρός από τα μάτια μας ένα αντιπροσωπευτικό αυστραλιανό τοπίο. Το Festival House στο Torrens Lake δίνει μια ξεχωριστή ομορφιά στην Αδελαΐδα.
το μνημείο του αγνώστου στρατιώτου στον Οφθέα, επιβλητικό, κοινωνεί το πνεύμα της θυσίας. Ενώ το άγαλμα του King William θυμίζει τα χρόνια της αποικιοκρατίας. Στο αεροδρόμιο της Αδελαΐδος και σε ειδικό υπόστεγο φυλάσσεται το αεροπλάνο με το οποίο ο Kingsford Smith έκανε το πρώτο κατευθείαν αεροπορικό ταξίδι του από την Αγγλία στην Αυστραλία. Και παράπλευρα τα αγάλματα των ηρωικών αεροπόρων του. Παρτίδα τάβλη με το Γιάννη σπάζει τη μονοτονία μας και όλη η συντροφιά σε ένα στιγμιότυπο προς από το σπίτι του θείου του Νίκου. Νυφούλα στολισμένη τριανταφυλλιά και η Ντίνα με τη θεία Σωτηρία και το θείο τον Νίκο στη βεράντα του σπιτιού του. Ενώ η Βίκη αποθαυμάζει τις λεμονιές. Για γενική άποψη της Αδελαΐδος από τα υψώματα της Ραϊνέλα. Και στο Πόρτα Ντελάι, φιλικότατοι ιγλάροι απολαμβάνουν τη συντροφιά μας. Στο Έρινντέιλ, το παρθεναγωγείο της Αγγλικανικής Εκκλησίας, στο οποίο εργάστηκα τα πρώτα χρόνια της μεταναστευτικής ζωής μου. Το σχολείο. Και ο κήπος του σχολείου. Ιανουάριος 1977. Με την Τασία, το Βασίλη και τα παιδιά σε μια βόλτα μας στο βοτανικό κήπο. Μια μερική άποψη της Μελβούρνης και ο βοτανικός κήπος με τα γραφικά του περίπτερα
τις ολάνθιστες πρασές του και τις γραφικές λίμνες της που είναι γεμάτες με νούφαρα. Η Ελενίτσα και ο Κωστάκης απολαμβάνουν τα παγωτά του. Παλιά ιστορικά κτίρια και το άγαλμα του Άνζακ. Το Άνζακ Memorial και μπρος από αυτό η άσβεστη φλόγα. Η Ελενίτσα σε διάφορα στιγμιότυπα και μπρος από το σπίτι του εξαδέλφου Μάρκου Γιαννόπουλου. Διάφορα κυβερνητικά κτίρια της Μελβούρνης. Και μια επίδειξη ουγγρικών χωρών σε ένα όμορφο πάρκο της. Ενώ ο Περεκλής, καρφαλωμένος σε ένα δέντρο του πάρκου, 13 Ιουλίου 1977, η Βίκη με την παιδική παρέα της εορτάζει την 9η επέτειο των γενεθλίων. Μπρίσμπαν, Σεπτέμβριος 1977, στο διαπολιτιακό σταθμό της πόλης. Λυσμένοι με τα παιδιά στον κατάμεστο από Άνθη σταθμό του Μπρίσμπαν. Τα παιδιά πρώτου δημαρχιακού μεγάλου. Και στην πλατεία του Βασιλέως, Kings Square, μέρος από το θαυμάσιο οδικό δίκτυο της πόλης, και μια γενική άποψη του Μπρίσμπαν.
θαυμάσιος βοτανικός κήπος της πόλεως και ένα ζευγάρι κουκαμπάρες πάνω στους κλόνους του δέντρου, λες και είναι η φρουρή του κήπου. Διαγραφική γέφυρα από τις τόσες που συνδέουν την πόλη με τα προαστιά της. Μετά από μια απολαυστική βόλτα στα πάρκα της πόλης, με λεωφορείο επισκεπτόμεθα για δεύτερη φορά το Surfers Paradise. Σίγουρο, ο κόσμος της θάλασσας, το ενιδρίο του Νιούπορτ. Δελφίνια σε διάφορα νούμερα και μια θαυμάσια επίδειξη θαλασσίου σκι. Τα θαυμάσια νούμερα των σκίων και η δεξιοτεχνία του και χορεύουν μπαλέτο κρατά το ενδιαφέρον μας αδιάπτωτο καθ' όλη τη διάρκεια της επιδείξεως. Διάφορα μοντέλα πλοίων της αποστολής του Captain Cook. Τα παιδιά πάνω σε ένα από αυτά. Lion Sea, λιοντάρι της θάλασσας. Και η όμορφη πλάζ του Surfers Paradise με τη ζέστα του ήλιου της προσφέρεται για μπάνιο καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Διεισμένη με τη Σοφία σε μια μικρή πλατεούλα και ένα μέρος της όμορφης πολιτείας. Δεν παραλείψαμε να επισκεφθούμε και πάλι τον κήπο των παπαγάλων. Τα παιδιά με τα παπαγαλάκια. Από τον σιδηροδρομικό σταθμό Ρώμα, επιβιβαστέντες του σιδηροδρομικού σειρμού, ξεκινήσαμε για το Κέρ.
Νέας Κουινσλάνδης σκορπά μέσα μας μια ανίποτη γοητεία. Ταξιδεύοντας με το τρένο για την Κουράντ, μαύρη της Αυστραλίας, εμπρός σε φοιτίες ζαχαροκαλάδου. Γοητευτικά τοπία καταράκτες πανέμορφοι συνθέτουν πίνακες απαράμιλης ομορφιάς. Η αγριάδα τούτη της φύσης διδικάει το ιδιαίτερα όμορφο στις αισθήσεις μας. Κουράντ, ο πνιγμένος στα άνθη σιδηροδρομικός σταθμός, μια από τις βασικότερες τουριστικές τοποθεσίες της περιοχής του Κέαν. Κατά την επιστροφή μας αποθαυμάζουμε τον όμορφο κάμπο του Κέαν και την γραφικότατη σιδηροδρομική γέφυρα δίπλα σε κρουστάλλινα κρεμαστά νερά. Ο σιδηροδρομικός σταθμός του Κέανς και διάφοροι δρόμοι πάρκα και το λιμάνι της όμορφης πόλης. Η Ισμήνη με τα παιδιά κάτω από ένα βαθύσκιο δέντρο. Κάθε βράδυ θεόρατες φωτιές καθαρίζουν τις φυτείες ζαχαροκαλάμου και τις προετοιμάζουν για τη συγκομιδή. Η Ισμήνη με τη Σοφία και τη Βίκη στο λεωφορείο με το οποίο επισκεφθήκαμε την περιοχή. Ινινσφαίρ. Στο όμορφο πάρκο του χωριού. Και το πορθμίο για το Duck Island. Νησί της Πάτρας. Τα παιδιά πάνω στο φέρι για το Duck Island.
Duck Island, ένα άλλο παραδεισένιο νησί του Barrier Reef πνιγμένο στο φάσο. Ήσυχα μισθοσκαμία. Με τα παιδιά στο πανέμορφο Duck Island, όπου το κελάδισμα των πουλιών μαγεύει τις αισθήσεις μας. Μαγευτικές ακρογιαλιές και καταπράσινα τοπία μας μεταφέρουν κάπου στον παράδεισο. Από το Duck Island επιχειρούμε μια κρουαζιέρα στα γύρω πανέμορφα και γραφικά νησάκια του Barrier Reef. Στην περιοχή του Κέρν, θεριστική μηχανή ζαχαροκαλάμου επί το έργο του θερισμού. Ιεσμένοι με τη Σοφία στο δρόμο μας για το Rainforest, δάσους της βροχής. Τα παιδιά και οι Ιεσμένοι στο εκδρομικό μας λεωφορείο. Lake Bern, μια από τις δίδυμες λίμνες του Rainforest, που μας γοητεύει με την ομορφιά της. Οι Ισμήνοι με τα παιδιά με ένα καζουάριο στη λίμνη Ίνχα, τη δεύτερη δίδυμη λίμνη Lake Ίνχα, όπου και γευματίσαμε. Μετά το φαγητό τα παιδιά ξεσπούν την τρέλα τους σε μια κούνια. Συνεχίζοντας την εκδρομή μας, φτάνουμε στο Malanda Falls. Στη συνέχεια αποθαυμάζομαι το Zilli Fall, και αφού επισκεπτόμεθα τον όμορφο καταράκτη Μίλα Μίλα Waterfall με τα παιδιά μπρος από τον όμορφο καταράκτη Μίλα Μίλα Waterfall.